τι μου κάνετε, καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου, στην τριλοκουζίνα της Βασούλας. Πριν σας δείξω τι φανταστικό ψωμί βελούδινο θα κάνουμε για πολλές βούτες και πολλά σάντουιτς, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί μου βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου Τριλοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook, εκεί με βρίσκεται καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα, και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter, Βάσιας Crazy Kitchen. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε μία λαχταριστή βελούδινη μαργαρίτα ψωμί. Το κύριο μαγικό υλικό είναι το ρεγκιλέτ, που είναι γάλα σκόνη, το βρίσκεται σε όλα τα σούπερ μάρκετ, στο διάδρομο που είναι τα γάλατα τα Εβαπορέ. Παντού, έχει 3,5 ευρώ. Λοιπόν, όλα τα άλλα είναι ακριβώς τα υλικά για το ψωμί που φτιάχνω. Θέλω αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θέλω αυγό, θέλω μία ξηρή μαγιά, θέλω αλάτι, ζάχαρη, νεράκι χρυλιαρό και σπορέλαιο. Αυτό μη μου πείτε να το αντικαταστήσετε με γάλα φρέσκο ή Εβαπορέ, δεν θα έχετε το αποτέλεσμα το βελούδινο που θέλουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε το ωραίο μας το ψωμάκι. Εγώ, παιδιά, το ψωμάκι μου θα το κάνω στο μίξερ γιατί πονάνε τα χεράκια μου, γέρασε Βασούλα σας. Εσείς όμως αν δεν έχετε μίξερ δεν θα στεναχωριέστε καθόλου, θα το ζυμώσετε και σε 5 λεπτά είναι έτοιμο. Το πρώτο στάδιο είναι να βάλω το αλεύρι μου. Θα τρελαθείτε, παιδιά, θα το φτιάχνετε συνέχεια, είναι βελούδινο. Λοιπόν, βάζουμε το αλεύρι μου. Όλες οι δοσολογίες στα υλικά κάτω στο κουτί περιγραφής και φυσικά στην καρτέλα που μας κάνει σκηνοθετάρα και πέφτει μέσα στο βίντεο. Θα βάλω το αλευράκι μου, θα βάλω το αλατάκι μου, τη ζάχαρη μου και θα τα ανακατέψω λίγο αυτά με το κουτάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα, τα μηνύματά σας, τα καθημερινά, τα σχόλιά σας είναι συγκινητικά. Είστε η δύναμή μου, αν δεν είχα εσάς δεν θα προχωρούσα. Σας ευχαριστώ ολόψυχα. Λοιπόν, αφού ανακατέψαμε το αλεύρι, το αλάτι και τη ζάχαρη, θα βάλω τη μαγιά μου, ξηρή μαγιά εγώ πάντα χρησιμοποιώ, δεν μου αρέσει, παιδιά, η βρέσια, μου μυρίζει. Λοιπόν, το αυγουλάκι μου. Τώρα θα βάλουμε εδώ πέρα το μαγικό υλικό γάλα σκόνη, σας το ξαναδείχνω, το ρεγκιλέτ, το βρίσκεται σε όλα τα σούπερ μάρκετ, στους διαδρόμους με τα γάλατα τα συμπυκνωμένα. Δεν θα κάτσω να απαντήσω σε κανέναν μου πει να βάλω Βασούλα φρέσκο Εβαπορέ, όχι, θα βάλεις αυτό που σου λέω για να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Λοιπόν, θα βάλουμε 5 κουταλιές της σούπας γεμάτες, 3, 4, 5. Αυτό είναι το φοβερό κολατσιό και για τα παιδάκια σας για το σχολείο. Τα γεμίζετε και τα κάνετε σαντουιτσάκια και είναι κολλασμένα σαντουιτσάκια αυτά. Λοιπόν, θα βάλουμε το νεράκι μας το χλιαρό. Ποτέ κρύο, ποτέ καυτό γιατί θα καεί η μαγιά. Και θα βάλω και το σπορέλαιο μου. Τι έχετε, σπορέλαιο, καλαμποκέλαιο, ό,τι έχετε. Και θα βάλω τώρα να ζυμώσω μέχρι να γίνει μια εύπλαστη ζύμη. Μετά από 5 λεπτά που έγινε η ζύμη μου βελούδινη στο μίξερ, εσείς με τα χέρια σας, εάν δεν έχετε μίξερ το πολύ 7 λεπτάκια θα θέλει να ζυμωθεί αυτό το εκπληκτικό ζυμάρι μου. Τώρα τι θα κάνουμε? Θα κλείσουμε τον μπολ μας πολύ καλά με μία μεμβράνη, θα βάλουμε τη ζύμη μας σε ζεστό μέρος πάνω στη σόμπα σας, πάνω στο καλοριφέρ σας, μία ώρα για να διπλασιαστεί. Για να έρθουμε να κάνουμε αυτή την εκπληκτική μαργαρίτα. Εδώ κοιτάξτε, είναι βελούδο. Και όλα αυτά το κάνει το μαγικό υλικό που σας είπα, το γάλα σκόνη. Αφού πέρασε μία ώρα, το ζυμάρι έγινε τούμπανο, η ώρα είναι 1:20, τώρα τι θα κάνω? Θα το βγάλω από εδώ πέρα, θα το κάνω μπάλες για να το κάνουμε μαργαρίτα, εδώ κοιτάξτε,
Τι ωραίο έγινε το ζυμάρι. Και θα το ξαναφήσω αφού το ζυμώσω άλλη μισή ωρίτσα, παιδιά. Και μετά θα πάει για ψήσιμο. Εδώ κοιτάξτε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη μαργαρίτα. Λοιπόν, την ζύμη τη βλέπετε, είναι βελούδο. Έχω βάλει λίγο αλευράκι εδώ. Ζυμώνω και θα κάνω 5 ψωμάκια. Ζυμώνεται καλά. Θα την κάνω ένα μπαστούνι για να τη χωρίσω σε 5 ψωμάκια. Και μετά το κάθε ψωμάκι θα το διπλώνω. Θα δείτε πως θα το κάνω. Για να βγει ωραίο στρογγυλό. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, παίρνω τώρα το ένα μου. Το βλέπετε, παιδιά, τη ζυμάρι είναι. Το κάνετε έτσι, το ανοίγετε και μετά εδώ το βάζετε για να γίνει στρογγυλό. Τώρα πώς θα φτιάξω το ψωμί μαργαρίτα για να είναι όλο ίνες. Λοιπόν, πήρα το ένα κομμάτι, το αλευρώνω και από εδώ, όπως κάνουμε τις ζύμες να μην κολλάει, θα πάρω το πλάστη, θα το ανοίξω και θα το ρολάρω. Και έτσι, παιδιά, θα κάνω το ψωμί μαργαρίτα. Είναι νέα μέθοδος και είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα, αν το κάνετε έτσι. Λοιπόν, το ρολάρουμε. Βλέπετε, όπως έκανα και τα ψωμιά τα βραστά. Και έτσι όπως είναι θα ξανακάνω εγώ, παιδιά, αυτό εδώ το ενώνω για να βγει στρογγυλό. Και θα κάνω τη μαργαρίτα. Το βλέπετε, στρογγυλό το θέλουμε, ωραίο σχέδιο. Έτσι. Τώρα ξανακλίνω με μεμβράνη. Και βάζω άλλη μισή ώρα σε ζεστό μέρος. Είπαμε πάνω στο καλοριφέρ, πάνω στη σόμπα ή στο φούρνο σας στους 80. Και θα έρθω να τα ψήσουμε. Αφού πέρασε μισή ώρα ακόμα για το δεύτερο φούσκωμα, τώρα έχω χτυπήσει έναν κρόκο με λίγο νεράκι. Βάζω από πάνω και θα ρίξω και σουσαμάκι και πάμε για ψήσιμο. Θα ψηθούν στον αέρα στους 170 με 175 περίπου μισή ώρα. Θα βάλω και το σουσαμάκι μου. Και είναι ποίημα η μαργαρίτα ψωμί της Βασούλας με το μυστικό σκόνη γάλα. Τίποτα άλλο. Φύγαμε για ψήσιμο. Η μαργαρίτα πρέπει να έχει λουλούδια γιατί έγινε μια φανταστική μαργαρίτα. Έχω καταενθουσιαστεί, την έψησα στους 175 στον αέρα για 30 λεπτά. Αναλόγως στο φούρνο σας, παιδιά, κάθε φούρνος είναι διαφορετικός. Παίζει το ψήσιμο από 25-35 λεπτά. Είναι βελούδο, μόσχο μυρίζει, είναι πανεύκολη. Το μαγικό υλικό είναι σκόνη γάλα που σας έδειξα. Θέλω να τη φτιάξετε όλη αυτήν τη λουλουδένια μου μαργαρίτα που είναι ό,τι πιο ωραίο έχετε φάει, να τη γεμίσετε με ό,τι θέλετε και ό,τι σας αρέσει. Θέλω να κάνετε πολλά σχόλια κάτω από το βίντεο γιατί με τρελαίνετε και με αγαπάτε και σας αγαπάω και δεν μπορώ χωρίς εσάς. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις. Σας ευχαριστούμε για όλα μέσα από την ψυχή μας, σας αγαπάμε, σας λατρεύουμε και τώρα κάνουμε ένα ωραίο zoom να την ευχαριστηθείτε. Αυτή τώρα τη μισή θα την κόψω να βάλω λούρπακ και την άλλη μισή θα την κάνω σάντουιτς. Φιλάκια πολλά!